Καλημέρα, Άλιμπε! Καλημέρα! Ευχαριστούμε. Βιντεάκι, Βασίλη, βιντεάκι. Πάνε στον Όλυμπο. Τι έγινε, τα πόδια μου ξεμουτιάσανε, φύγαν όλα. Το χρόνο βάρα. Τα πάντα. Άμα φτάνεις στην κορυφή ρε παιδιά. Όσο μπορείς και να ανέβεις, είναι μαγεία παιδιά. Ωραία πράγματα. Μπράβο, θέλω και εγώ το πλάνο. Εδώ και εσύ. Λοιπόν, είμαστε. Πολύ ωραία, αυτά είναι. Αυτά είναι, χαμόγελα. Τουλάχιστον το πάνω χαμογελάμε, μπορούμε. Μπορούμε ακόμα, ναι. Δεν μας πιάνουν τα μέτρα. Τελείωσε. Ανεβήκαμε. Τα καταφέραμε και φέτος. Έτσι. Δώσ' του. Σε έχω στο πλάνο, φίλε. Αυτά είναι.